Με την εμπειρία μου τα 15-16 χρόνια που είμαι στο Πανελλήνιο και τη γνώση που έχω από τα γεγονότα που συμβαίνουν σε αυτή τη φάση, θεωρώ ότι δύο είναι οι πολύ μεγάλες προκλήσεις που θα αντιμετωπίσουν τα φαρμακεία τα επόμενα χρόνια. Η πρώτη σοβαρή πρόκληση, αλλά και σε παρένθεση να πούμε ότι είναι και κίνδυνος, είναι το γεγονός ότι υπάρχει μια τάση να μετεξελιχθούν πολλά φαρμακεία σε σούπερ μάρκετ. Σε καλλιτικάδικα. Βλέπουμε, όπως είπε ο κύριος Πρόεδρος, να μπαίνουν προϊόντα μέσα στο φαρμακείο, τα οποία σύμφωνα με το προεδρικό διάταγμα 312 του 1992 δεν επιτρέπονται και πρέπει να συμφωνήσουμε σε κάτι όλοι. Είστε ένα επάγγελμα το οποίο χαίρει μιας προστασίας. Να το ξεκαθαρίσουμε. Επίσης, επειδή ακριβώς χαίρει μιας προστασίας, υπάρχει ένα προεδρικό διάταγμα το οποίο είναι πάρα πολύ σαφές και το οποίο λέει ότι κύριοι στο φαρμακείο μπορούν να πωλούνται μόνο πολύ ορισμένα είδη, τα οποία αναφέρονται ρητά εκεί. Δεν μπορούν να τα διαθέτετε όλα. Λυπάμαι. Δεν γίνεται να πουλάτε τότε και κινητά τηλέφωνα, να πουλάτε και κουστούμια, να πηγαίνω κι εγώ γιατί θα είστε και πελάτες μου, μια χαρά, θα τα παίρνω και πιο φθηνά. Δεν μπορείτε λοιπόν να τα έχετε όλα. Και γιατί δεν μπορείτε να τα έχετε όλα εκτός των άλλων, γιατί να το δούμε και λίγο στρατηγικά. Αν πάτε να ομοιάσετε με τα σούπερ μάρκετ, θα υπάρξει ο κίνδυνος να χάσετε το μονοπόλιο σας. Ποιο είναι το μονοπόλιο σας σε σχέση με όλα τα καταστήματα τα υπόλοιπα? Το φάρμακο. Ευλόγως θα σου πει το σούπερ μάρκετ, ευλόγως θα σου πει ο κάθε Χόντος, Σεφορά ή δεν ξέρω εγώ ποιος. Κύριοι, εσείς πουλάτε τα πάντα. Εγώ γιατί να μην πουλάω τα δικά μου? Γιατί να μην πουλάω κι εγώ το φάρμακο? Πες τα ίδια. Γιατί να μην το πουλάω εγώ το φάρμακο? Ποιοι είστε εσείς? Θα βάλω κι εγώ ένα φαρμακοποιό υπάλληλο. Θα το βάλω. Πρέπει να διαφυλαχτεί ο υγειονομικός ρόλος των φαρμακείων. Ο επιστημονικός ρόλος των φαρμακείων. Και δεν προστατεύεται κατά τον τρόπο που πάμε να δούμε με καμπίνες αισθητικής το ένα, το άλλο κτλ. Λοιπόν, μπορεί να μην είναι αρεστό σε όλα αυτά που λέω, αλλά νομίζω ότι η διατήρηση του μονοπωλίου της διάθεσης των φαρμάκων θέλει θυσίες. Και θέλει θυσίες γιατί το φάρμακο είναι η δύναμή σας. Έχουμε πετύχει πολύ σοβαρές αποφάσεις στο Συμβουλίο της Επικρατείας που λένε ότι και τα μισήφα δεν μπορούν να διατίθεται ούτε καν και μέσω του διαδικτύου αν δεν υπάρχει η μεσολάβηση του φαρμακοποιού. Και καταλήγω εδώ. Η δεύτερη πολύ σοβαρή πρόκληση κατά την άποψή μου, και εδώ δεν πρέπει να στουρθοκαμιλίζουμε πια, είναι η είσοδος στα φαρμακεία του ιδιωτικού κεφαλαίου. Εμείς στον Πανελλήνιο Φαρμακευτικό Σύλλογο και ο πρόεδρος και ο αντιπρόεδρος του ΔΣ και εγώ, τουλάχιστον δεν στουρθοκαμιλίζουμε, δεν βάζουμε το πρόβλημα κάτω από το χαλάκι. Αυτή τη στιγμή, σύμφωνα με το ισχύον νομοθετικό πλαίσιο, δυστυχώς, όπως είπε ο κύριος πρόεδρος προηγουμένως, μπορεί ένας ιδιώτης να μετέχει με 99% σε μια εταιρεία εκμετάλλευσης φαρμακείου. Η άδεια παραμένει στο φαρμακοποιό, είναι πάρα πολύ σημαντικό, είναι η δύναμή μας, το κερδίζουμε μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, αλλά θα πρέπει να πούμε και από εκεί και πέρα τι γίνεται. Δυστυχώς το νομοθετικό πλαίσιο, όπως εξελίχθηκε στα χρόνια των μνημονίων, έχει επιτρέψει το ιδιωτικό κεφάλαιο, παντός είδους ιδιωτικό κεφάλαιο, ένα ανεξέλεκτο ιδιωτικό κεφάλαιο, μπορεί να μπει σε μια εταιρεία εκμετάλλευσης φαρμακείου, μία offshore, χωρίς να ξέρει κανένας πόθεν τα χρήματα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή υπάρχουν τρεις μορφές με τις οποίες το ιδιωτικό κεφάλαιο έχει μπει στα φαρμακεία. Και με τέτοια ένταση που στην Αθήνα πια είναι μεγάλο πρόβλημα, στη Θεσσαλονίκη δεν έχω εικόνα, κύριε Πρόεδρε, αλλά όλοι οι φαρμακευτικοί σύλλογοι έχουν κάποιους οι οποίοι, κάποια φαρμακεία που ελέγχονται από ιδιώτες. Λοιπόν, οι μισές περιπτώσεις περίπου των ιδιωτών που μπαίνουν στα φαρμακεία είναι επειδή άκουσαν ότι είναι φανταστική επένδυση το φαρμακείο. Είναι της μόδας. Κάποιος τους είπε ότι το φαρμακείο έχει τέτοια περιθώρια κέρδους που τι ωραία καταπληκτικά είναι η καλύτερη επένδυση.
είναι η κότα που γεννάει τα αυγά, ένα Ελντοράντο, πάμε να επενδύσουμε όλοι. Είναι ίσως οι μισές περιπτώσεις και είναι αυτοί που κλείνουν πιο γρήγορα. Κλείνουν. Υπάρχει μια δεύτερη μορφή επένδυση. Ποιοι είναι αυτοί? Αυτοί είναι οι οποίοι έχουν είδη τα οποία εμπορεύονται από τα φαρμακεία. Θα δούμε πολλούς που έχουν υγειονομικό υλικό, ορθοπαιδικό υλικό, έχουν εταιρείες, έχουν ιατροκτηνολογικά είδη και το καταπληκτικό, έχουν είδη κάναβης. Στην Αθήνα αυτή τη στιγμή παίζει και να ελέγχονται φαρμακεία από κάποιους που έχουν cannabis shops. Λοιπόν, υπάρχουν επίσης φαρμακεία που ελέγχονται από κλινικές, από οίκους ευγυρίας. Και το τρίτο, και επίσης πάρα πολύ ανησυχητικό, είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μία είσοδο funds. Αγοράζουν φαρμακεία, φαίνονται ότι είναι μεγάλες επενδύσεις, στείνουν νέα σημεία, μεταφέρουν δηλαδή το φαρμακείο σε ένα αρκετά σημαντικό σημείο ή αγοράζουν πάρα πολύ μεγάλα φαρμακεία. Δεν έχω καμία ιδέα από τι είναι αυτά τα funds. Η δικιά μου εκτίμηση, είναι όμως εκτίμηση, φυσικά δεν μπορώ ούτε να πω, είναι ότι αγοράζουν για να πουλήσουν. Κάποια δεδομένη στιγμή που εύχονται και ελπίζουν ότι θα αλλάξει προς το χειρότερο το νομοθετικό πλαίσιο. Λοιπόν, όπως είπαμε, δεν κουράζω, θα τελειώσω. Λοιπόν, εδώ πέρα πρέπει να απαντήσουμε. Θα πρέπει η πολιτεία, όπως εκφράζεται κάθε φορά, με την κυβέρνηση η οποία είναι στην εξουσία, να πάρει επιτέλους μέτρα. Θέλει τα φαρμακεία να είναι μονάδες πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας και να παρέχουν βέλτιστες υπηρεσίες στο κοινό. Θέλει να σώζουν εκατοντάδες χιλιάδες πολίτες στην πανδημία. Αν δεν θέλει, ας τα δώσει όλα στους ιδιώτες. Δεν έχουμε, να το κουράζουμε. Δεν χρειάζεται να το κουράζουμε. Θέλει να ξεπεράσει τις αγκυλώσεις. Στη Γαλλία, στη Γερμανία, στη Δανία, στην Ισπανία, σε σοβαρές χώρες τώρα, όχι σε χώρες, σε κρατήδια, υπάρχουν περιορισμοί. Υποχρεούται λοιπόν η πολιτεία και με τις προτάσεις που κάνουμε εμείς ως Πανελλήνιος Άναρχοι να επαναφέρει περιορισμούς στην είσοδο του ιδιωτικού κεφαλαίου στην εταιρεία. Έχει κριθεί στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο που έχει πει ένα απλό πράγμα. Ότι όταν ο ιδιώτης ελέγχει το φαρμακείο, οι υπηρεσίες που παρέχει είναι χείριστες. Είναι γραμμένο, δεν το έχω σκέφτηκα εγώ. Έτσι, είναι γραμμένο. Έρχεται ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας και τι λέει? Η απελευθέρωση που οδηγεί στη δημιουργία αλυσίδων συνιστά μείωση της ποιότητας φαρμακευτικών υπηρεσιών. Και να δεχτούμε λοιπόν ότι η πολιτεία μας αγνοεί, δεν κάνει αυτά που θέλουμε. Νομίζω ότι είναι και η δικιά μας η σειρά. Και όταν λέω εγώ, σας το έχω πει πολλές φορές, να λέω ότι μιλάω σε πρώτο πληθυντικό ενώ εμάς και τον εαυτό μου σαν φαρμακοποιό, θα πρέπει να ενισχυθεί το brand, το φαρμακείο της γειτονιάς. Θα πρέπει να ενισχυθεί ο ρόλος του φαρμακείου ως μονάδα πρωτοβάθμιας φροντίδας υγείας. Θα πρέπει να πραγματοποιηθούν επιτέλους οι συνενώσεις φαρμακείων. Αυτό που είπε ο κύριος Πρόεδρος, και ο καθένας να καταλάβει ότι μόνο με το μαγαζάκι του στα 15 επόμενα χρόνια δεν θα σωθεί. Και τέλος, θα μου επιτρέψετε μία έκκληση, να υπάρξει ένας φαρμακευτικός πατριωτισμός των φαρμακοποιών που θέλουν να δώσουν το φαρμακείο τους. Ουτοπικό. Κάποιοι συνάδελφοί σας πράγματι όταν πάνε να δώσουν το φαρμακείο λένε εγώ σε ιδιώτη δεν το δίνω. Έτσι είναι. Υπάρχουν όμως κάποιοι που τα δίνουν. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε λοιπόν αυτό το γεγονός όχι φοβικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Δημητρέλο.